Βλέπετε. Και επαναφέρεται. Είναι τζέλ. Παιδιά δεν είναι μικρό κουτί. Αλήθεια σας το λέω. Είναι τεράστια. Είναι... τεράστιο. Καθόλου δύο. Τώρα θα κάνετε υπομονή 2 δευτερόλεπτα γιατί δεν μπορώ να έχω κάμερα. Δεν μπορώ να έχω. Τι να δω, φτάνει το καλώδιο. Έχει το μεταξύ σε όλα, το έχω διαβάσει κιόλας. Έχει και καλά πάρα πολύ προσοχή στο πως θα βάλεις το χερούλι. Πιάσει χέρι. Εντάξει. Και οδηγίες. Πώς θα ψάξω το. Καρέκλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Secret. Ξέρω κάτι. Ναι, είναι τα 2 χρόνια εγγύησης που έχει πει. Και σου έχει, άμα θες να παραγγείλεις και σου έχει το πώς την καθαρίζεις εδώ και σου έχει άμα θες να παραγγείλεις το έξτρα υγρό είναι κατάλαβα. Και έχουμε πάρει μαύρο με γαλάζιο, με μπλε βασικά. Μπορώ γιατί το έχει. Και χρυσές λεπτομέρειες. Ένα κομμάτι. Ω, μαξιλαράκι τσέλ. Secret Lab. Δεύτερο μαξιλαράκι για τη μέση. Πάλι. Βάση. Ξαφνικά νιώθεις ότι δεν χωράς στο σπίτι. Πραγματικά όμως.
Πρέπει να πάει λίγο πιο εκεί αυτό. Καταστρέψουμε πράγματα σήμερα. Μια την κάνουμε, το βλέπω. Λοιπόν, ξεκινάμε και... Step πρώτο. Βάζουμε αυτό. Παντού υπάρχει, εννοείται, το λογότυπο της, παντού όμως. Λοιπόν, αυτό θα σας το δείξω, έχω κάτι τέτοια, τρελαίνομαι για κάτι τέτοια. Έχει τα ροδάκια, για να μην χτυπηθούνε, μέσα σε τα πλαϊνά. Εντάξει, και άλλο από κάτω. Και από κάτω έχει άλλες βάσεις επίσης, βίδες, μοχλό, πολεμός καρέκλας. Αυτό θα μάθουμε τι είναι, δεν ξέρω ακόμα. Τα τεστράκια πίσω. Οκ. Λοιπόν, πόσο ώρα μας πάρει να στήσουμε με την Παναγία. Απλά τις πιέζει, δεν έχει κάτι. Όχι. It's all about humanity. Στο μεταξύ έχει όλα τα εξαρτήματα έχουν αυτή τη μυρωδιά και γύλα τα... It's all about humanity. Ωραία, δεύτερο κομμάτι τώρα. Αυτά μας περισσέψαν, δεν χρησιμοποιήσαμε ακόμα βέβαια. Θα είναι για τις καρέκλες στα πλένα νομίζω. Λοιπόν, λαιμός και έμβολο. Ωραία.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. Σε καλό στάδιο είμαστε και πάμε μετά. Μετά πάμε στο 3 remove breaking into the basket using the hex and the screwdriver or a line key. Okay. Τώρα θα ανοίξουμε αυτό. Και εδώ πέρα το κόψω το μαλάς. Ένα λενάκι θα μπορούσα να το βάλετε βέβαια. Έλα ρε, έχει βάλει. Έλα εντάξει, τους κακολόγησα. Τους κακολόγησα. Λέω κι εγώ. Αυτό είναι μικρό. Ξέρεις, έχω βάλει και έχω βάλει λάθος νούμερο. Εντάξει, θα γέλαγα ρε, μέχρι αύριο. Choppers, better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always got a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks.
κάτω μέρος. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. Choppers, better took those risks. Hold one of my fists, we fire starters. Let's go. One out of a million, we'll reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look at my eyes, I'm on the rocks. Εντάξει, αυτό που βλέπουμε συνέχεια είναι πραγματικά το ότι έχουν πόσο σου λένε προσοχή. Είναι πάρα πολύ απότομο όπως γυρνάει. Και πίσω έχουν γίνει ατυχήματα. Αυτό το κάνω τόσο πολύ. Πώς έγινε. Σειρά, δεν είναι σειρά. Oops.
Και μετά πάμε. Και μετά είναι stop. Yeah, but it screws performance from the bastards only halfway. Okay. Το κάναμε. Επόμενο βήμα. Next step. Here. So. What's the next? Θα πιάσει κάτω. Πάμε στη δεύτερη τώρα. Ποιος είναι αυτή? You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face, got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again.
asking for forgiveness. Cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption. Secret Lab και βάλεις τα συγκεκριμένα πράγματα μαζί με τα μεταφορικά σου είναι εκεί. Ναι, αλλά εντάξει, σκέφτηκα ότι απλά παίρνεις μία φορά καρέκλα, δεν ξαναπαίρνεις, οπότε δεν θέλω να ξαναλλάξω. Γι' αυτό και μόνο το λόγο πήγα τόσο ψηλά. Λοιπόν, ναι, τη έχω τσεκάρει, την ξέρω τη μάρκα. Ναι, κάτσε γιατί. Λοιπόν, ισχύει παιδιά η μάρκα, επειδή το έψαξα λίγο, θα μπορούσα να πάρω και κάτι ας πούμε στα και στα 200 και θα ήμουν πολύ ικανοποιημένος. Αλλά σκέφτηκα ότι πολύ απλά παίρνεις μία φορά, είναι επένδυση, όπως έκανα και το PC που σας έλεγα, που το έκανα custom. Έχει και σε γκρι, έχει και σε μαύρο, έχει και με κάποια fonts άμα θέλετε να βάλετε από παιχνίδια Fortnite κουτουλού. Εγώ θα, έχει και του Batman ας πούμε, το σήμα εδώ πέρα. Εγώ ήθελα αυτό, το χρυσό γιατί μου άρεσε πάρα πολύ, μου θύμιζε επίσης το God of War που έχουμε μεγάλο κόλλημα. Για να σου πω, αυτά. Γι' αυτό και να σου πω την αλήθεια πήγα σε αυτή την καρέκλα και διάλεξα αυτή την καρέκλα. Επίσης διάβασα σε όλες τα reviews και τα λοιπά ότι όσοι πήραν Streamlabs Secret Lab δεν είχαν ποτέ πρόβλημα. Το μόνο που έλεγαν όλοι είναι να προσέξουν εδώ όταν φτιάχνουν αυτό το κομμάτι μην πιάσουν το χέρι τους. Γιατί μάλλον έχει γίνει ατύχημα, γιατί το λένε. Και σε μια τέτοια φάση, γιατί και όταν ανοίξω το πακέτο παντού αυτό γράφει, προσέχτε. Ναι, όλοι είναι ευχαριστημένοι.
και σε φάση, παιδί μου, και στον καθαρισμό και τα πάντα. Και σου δίνει και 3 χρόνια, 3 ή 2 χρόνια. Σου έχει μέσα ένα φάκελο που σου λέει να κάνει μια διαδικασία και σου δίνει 2 χρόνια επιπλέον. Άρα πας στα 5. Έχει 3 χρόνια από μόνη της και σου δίνει άλλα 2 χρόνια άμα την κάνεις άμα κάνεις share στο Facebook και πας στα 5 χρόνια. Οπότε 5 χρόνια καρέκλα εγγύηση δεν νομίζω να σου δίνει κανένας. Λοιπόν, βάλαμε τα μαγνητικά. Τώρα πάμε remove the distracted strap, then music the Philips. Inside the hole on the right decline cover. This allows to recline to be used. Okay. Σκέψου πόση ασφάλεια έχουν κάνει για αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Άσε γιατί την περιμέναμε πώς και πώς. Είχαμε θέμα με το ταχυδρομείο και τα λοιπά. Είχαμε θέμα με τώρα με λόγω coronavirus και καθυστέρησε πάρα πολύ. Την περιμέναμε σχεδόν 2 εβδομάδες πριν. Εντάξει, όλα καλά. Λοιπόν, οπότε θέλει αυτό το παιδάκι. Έχει μια πινούλα εδώ, λέει. Αυτό είναι πολύ γόνο να με δουλεύει. Και πολύ με αυτό το κλειδάκι. Πώς έκανε μια μύτη ρε μαλάκα. Α, έχει μύτη. Έλα ρε Γιάννη τώρα, έλα ρε Γιάννη. Λοιπόν, αν τη φάω στο κεφάλι θα γελάτε 10 χρόνια. Αν δεν τη φάω στο κεφάλι, όλα καλά. Από το site κατευθείαν την πήρα. Την πήρα από Amazon. Γιατί ήθελα αργότερα, σκέφτομαι να κάνω μια συνεργασία με τέτοιους. Και εντάξει, ήθελα να φαίνεται λίγο προβληματικό. Όλα καλά. Βγάλαμε την βίδα. Λοιπόν, τι λέει. Εδώ, βγάλαμε το τέτοιο, βγάλαμε την βίδα. Και λέει μετά, lift the chair gently, setting face forwards. Α, να μην το κάνουμε αυτό άμα είναι συγκεκριμένη. Οκ. Δεν είναι να τραβήξουμε μοχλό. Οπότε δεν το κάνω. Γιατί θα σε win. Διαβάλεις και... Λοιπόν, οπότε πάμε στο 9. For Mega Titan. Ωραία. Step 10. Okay. 9B. Ω, παιδιά, είναι βαριά. Σοβαρά είναι βαριά. Τέλεια. Πού είναι ο μηχανισμός. Α, πιάστηκα. Τόση ώρα στα 4 δεν ακούστηκε καλά αυτό. Το να σου γαμίσω μάνα μου. Βαράκια θα κάνουμε σήμερα. Έκανα γυμναστική το πρωί, δεν θέλω. Είναι βαρύ. Δεν κάνω πλάκα, αλήθεια είναι βαρύ. Και αυτό και η καρέκλα. Do not touch the mechanism when tilting. Okay. Πάνω και βγαίνουμε με τις 4 σελίδες που έχει εδώ πέρα. Μα δεν βλέπετε σήμερα να είναι και πολύ χώρο σπίτι.
σκέψου Lady. Καλά εσύ, καλά βλέπω, συγγνώμη γιατί μακριά. Σκέψου ότι έχω παραγγείλει μικρόφωνο επίσης, το οποίο περιμένω και δεν βρήκα άκρη, το ακύρωσα το άλλο, γιατί μου είπαν και καλά θα έρθει τέλος Ιουνίου και τώρα θα το παραγγείλω να πάει η Ελλάδα και από την Ελλάδα μου το στέλνουν εδώ. Λόγω ταχυδρομείου τώρα είχαν όλα λίγο. Τέλος πάντων. Αυτό τελειώσαμε. Ναι, και είχα απογοητευτεί πάρα πολύ. Δηλαδή σκέψου ότι κάνω τις παραγγελίες και κάποια πράγματα, ας πούμε, στην κάπως συγκεκριμένο site που συνεργάζομαι, τα περίμενα μέσα στην εβδομάδα που τα έκανα. Μόλις πήγε το hypervisor κτλ. Και είμαι σε φάση, ωραία, τέλεια, περιμένω. Μέσα στην εβδομάδα, βαριά Παρασκευή Σάββατο θα έρθουν. Και μου στέλνουν μήνυμα όλα μαζί όμως, και ήταν η μέρα της κατημιάς, την Πέμπτη, και μου λένε ότι δεν έχουμε απόθεμα και λόγω ταχυδρομείου και λόγω coronavirus θα πρέπει να περιμένετε και το ένα και το άλλο και είμαι σε φάση. Ωραία, και ξεκινάω ας πούμε και στέλνω ξεχωριστά στο καθένα. Πότε θα το έχω το προϊόν μου και το ένα και το άλλο κτλ. Και μου λένε όλοι περίπου μέχρι 15 Ιουνίου θα τα έχετε. Και είμαι σε φάση, Και τότε ήταν σκέψου 15 Απριλίου. 15-16 Απριλίου. 15-16 Απριλίου είχαν γίνει παραγγελίες και περίμενα εγώ μέσα σε μια εβδομάδα, μια μισή βαριά να τα έχω τα περισσότερα. Επειδή μπορώ να κάνω ένα μεγάλο unboxing. Ποτέ. Αυτό το τραγούδι που ακούμε τώρα πες να το ακούω όταν ήμουν 15 χρονών. Και πήγε και το χορευτικό. Ναι, και θα φάει μεγάλη πίκα. Φάιργκος, δεν μου πες πως σου φαίνεται. Ενώ είσαι μέσα, ξέρω ότι είσαι μέσα, σε είδα πριν. Περιμένεις να δεις το αποτέλεσμα. Έλα. Νένα, δεν είναι μέσα. Έκανε αποσύνδεση και μπήκα εγώ στο δικό μου λογαριασμό. Δεν ξέρω. Okay. Πριν που είδα το chat βασικά φαινόταν ήταν. Είδα το όνομά του μέσα. Πού είναι, δεν είναι εκεί. Βλέπετε και δύο από έναν λογαριασμό. Ξεκινάνε και δουλειές σήμερα. Ακόμα. Γαστρονομία πλήτη. Όχι ακόμα. Λοιπόν, τελείωσε. 9B. Τι λέει εδώ. Όχι. Όχι. Ανάποδα ήταν. Attach the full to mechanics to the bottom of the cylinder using the mechanics in the correct direction. Το άλλο ήταν για την άλλη. Για τις άλλες. Ξανά. Πάμε ξανά πίσω. Ένα πιστολάκι αυτή τη στιγμή θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο.
οδηγίες και έχει general οδηγίες. Γενικά τις βάζω σε όλες τις καρέκλες. Ξεχωρίζει αν έχεις αυτήν, κάνεις αυτό, αν έχεις αυτήν, κάνεις αυτό. Τώρα πατήσαμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. Baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping now. So there ain't no stopping now. No, there ain't no stopping now. There ain't no stopping Προχθές έβλεπα, δεν θα το μελετήσω τώρα, αλλά το έβλεπα. Έβλεπα βίντεο με fail unboxing. Τέτοια βλέπω και εμφανίστηκε στο YouTube. Σκεφτόμουν τώρα που έχεις την καρέκλα, δεν φαντάζομαι να κάνω ένα fail unboxing, αν λείπει κάτι, να πάει κάτι στραβά και να μου 10 χρόνια. Κατακλαίω δεν είναι. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no Ας σκεφτόμαστε stopping λοιπόν. now. So there ain't no stopping now. Θα ψάξουμε No, μια there ain't no stopping now. There ain't no stopping Λέει τι κάνεις και στη stream, θυμάσαι και εσύ. Να πούμε εδώ, έτσι.
αλλά μου πιάστηκα. Πάμε. Ωραία, για Omega και Titan τελειώσαμε. 10. Line up the crews inside the labor house. Δύο έχει κι άλλος. Αν θα κάνουμε ποτέ μετακόμιση, απλά να υγιάσω να ξαναγυρίσω Ελλάδα. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το Secret Lab είναι το site, είναι ελληνικό, γενικά τι είναι. Δεν είναι ελληνικό, αλλά θυμάμαι καλά είναι αμερικάνικο. Το Secret Lab. Ή αγγλικό, δεν θυμάμαι. Δεν είναι ελληνικό σίγουρα. Είναι μια εταιρεία η οποία βγάζει gaming καρέκλες. Βγάζει πολλά πράγματα γενικά για gaming, αλλά το καλύτερο της υλικό είναι οι καρέκλες. Στα reviews που διάβασα, όσοι έχουν αγοράσει από εκεί, ναι, είναι τσιπημένοι, αλλά είναι μια επένδυση. Όλο αυτό λένε στην ουσία, ότι επειδή αγοράζεις μια gaming καρέκλα και τη θες στην Ελλάδα, ναι, στέλνει παντού. Είναι αυτό που λέγανε όλοι και καλά, ότι ναι, μεν είναι ακριβή, αλλά αυτό που παίρνεις, την ποιότητα που παίρνεις, για τα λεφτά δεν το σκέφτεσαι καθόλου. Γιατί πραγματικά η καρέκλα είναι για κάποιον streamer ή για κάποιον gamer είναι το 90%. Είναι σε φάση τη σκέψη ότι έχει ακόμα mode να την ξαπλώνεις για ύπνο. Αυτή η καρέκλα. Και γράφανε και λέγανε ότι όσοι έχουν πάρει δεν το έχουν μετανιώσει, ούτε έχουν μετανιώσει τα λεφτά που έχουν δώσει. Αυτό. Εγώ διάλεξα αυτό. Εντάξει, εκεί νομίζω η minimum που μπορείς να πάρεις τη βγάζει και στα 150-180, κάπου εκεί. Έχει ρε παιδί μου και πιο φθηνές, δεν είναι ότι ας πούμε είναι αυτή μόνο. Έχει βγάζει και πιο φθηνές. Απλά η καλή καρέκλα είναι αυτό. Και εγώ δοκίμασα πολλές καρέκλες, για μένα τα Noble Chairs ήταν τα καλύτερα. Δεν ξέρω, δεν τις έχω δει αυτές, αλήθεια σου λέω. Εγώ ας πούμε και με άλλους γνωστούς streamers που μιλάμε και τα λοιπά, σκεφτόντουσαν για Secret Lab, απλά εντάξει. Υπάρχουν ας πούμε και άλλες εταιρείες που σε αυτά τα λεφτά μπορεί να σου δίνουν ας πούμε και υγεία στην καρέκλα, η LED στην καρέκλα, αλλά μπορεί να μην είναι ας πούμε πολύ καλά στο δέρμα ή σε άλλα πράγματα. Οπότε εντάξει, είναι τι θέλεις να κάνεις. Τι ζητάς, τι ζητάς.
Ωραία. Και έχει και τον αριστερόλευγε, ο οποίος αριστερόλευγες τι είναι? Σου δίνει... Κάνει αυτή την κίνηση, μπαίνεις μέσα. Δεν πας πίσω. Δηλαδή η καρέκλα αυτή, αυτό μένει σταθερό. Πας μέσα. Κάνεις αυτή την κίνηση. Αυτό είναι ωραίο όταν παίζεις racing game. Γαμό. Και το κλειδώνεις μετά και δεν κουνιέται. Θα κουνάς μόνο το πίσω κομμάτι. Άμα θες. Γαμό. Λοιπόν, πάμε για τα έξτρα που έχει. Σου λέει, ναι, μας λέει για αυτό εδώ πέρα. Ωραία, μας λέει για αυτά. Μας λέει για το tension, το στρογγυλό. Το οποίο δεν είδαμε τι κάνει. Tiltation, tactile notice to loosen the orientation of the chair. Tighten, adjust according to your weight. Αυτό έχει να κάνει με τα κιλά σου, το πόσο πάνω ή πόσο κάτω θες να είναι. Έχει διαφορά όταν το σφίγγεις. Έχει διαφορά σε αυτό εδώ το κομμάτι, ανάλογα με τα κιλά και το πόσο βαρύς είσαι. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Λέει Armrest adjustments. The distance between each armrest can be adjusted. Σου λέει ακόμα ότι και αυτό εδώ πέρα, άμα θες, το βγάζεις πιο έξω ή πιο μέσα. Ναι, πιο έξω βασικά, δεν το τέρμα μέσα. Οπότε αν θες το βγάζεις ακόμα πιο έξω. Έχει από κάτω τις βίδες και το βγάζεις ακόμα πιο έξω. Έχει λόγο. Α, αυτό είναι μόνο στην Titan. Titan γνώμη ότι βρίσκεται λίγο τόσο απόρρο. Αυτό είναι μόνο στην Titan, εκεί εμείς έχουμε τα μέτα. Αυτό το δοκιμάσαμε για το ύψος, για το long και το low. Ωραία, και μετά τι έχουμε? Αυτό είναι η παραδοχή. Αυτό είναι κομπλέ. Δεν έχει κάτι άλλο. Τι άλλο να έχει για δύο? Congratulations, you are now the owner of the brand a new second chair. You are just steps away from the ultimate sitting experience. Flip this seat over and you will find a quick start guide and assembly of your second chair. Well, recommend you check our assembly video as well open the division of professionals. Και έχουν μείνει τώρα αυτά, παιδιά, αυτά είναι υπέροχα. Τα θα δεις ένα φιλό. Και από εκεί πρώτη φορά είδα την εμπειρία της καρέκλας. Παιδιά, τι να σας πω, είναι τζέλ. Το βλέπετε, το επαναφέρετε. Είναι τζέλ, πραγματικό τζέλ. Και από πάνω έχει το πάπι. Και παίρνεις ζέστο εδώ. Δηλαδή αυτό και αυτό της μέσης ήταν όλα τα λεφτά, ξέρω. Όλα τα λεφτά. Και σου φέρνει άλλο ένα, ακριβώς το ίδιο, μέση. Πάλι τζετ, με φάμπρικα από πάνω. Απλά παίρνει όσο κάθεσαι και πέφτει το βάρος πάνω, παίρνει ακριβώς το μαξιλάρι. Το μαξιλάρι παίρνει ακριβώς εδώ, δηλαδή πιάνει λίγο ουρά και μέση, και όσο πατάς τόσο. Εντάξει, θα παράξει.
Παιδιά, αυτή η θέση είναι απίστευτη για γύμναση. Ο Μαστάρι έχει και καλιάζει πραγματικά την πίσω. Κουμπώνει πίσω. Έχει το Μαστάρι πάνω αυτό. Τέλεια. Ετοιμαστείτε για 24 ώρες challenge. Εύκολα. Easy peasy. Το κάναμε μια φορά. Τώρα το κάνουμε για πλάκα. Λοιπόν, για να δούμε. Και αυτό μέσα. Το τελάκι, το σωσιό Τώρα περιμένουμε η Razer να μας στείλει τα υπόλοιπα και γίναμε. Τελείωσε. Περιμένουμε μικρόφωνο. Παναγία μου, κούτα. Αυτή η καρέκλα που διάλεξα εγώ, στα χρόνια που διάλεξα εγώ, είναι το μπλε μαύρο. Είναι αυτή εδώ πέρα.